Του Β' να το πας στα αρχίδια μου. Του Β' αφού δεν είναι πρωταγωνιστής ρε μαλάκα. Τον Αλφα ρόλο ένα έκανε να δονιστεί και γι' αυτό είμαι εγώ. Πινάκα σου πήγε πέρα. Ακούς Φώτη, θα βάλουμε ρε εσύ και μετά costume designer. Μην θα πολύ όμως γιατί δεν έχουμε και για την ταινία ακόμα. Με αυτή να το γυρίσουμε. Αχ μαλάκα τρόμαξα. Με αυτή θα γυρίσουμε την ταινία. Να φάει γάμο το... Δεν θα φάτε το... Εντάξει μέρα. Όχι. Καλά είναι. Το μουσο. Όχι καλά. Γεια σου Προκόπη Μάστορα. Το λάμπρο με το... Σας καλωσορίζουμε παιδιά εδώ στην υπέροχη μαζί με τον παραγωγό. Εδώ είμαστε. Αυτός ο γέφαρας αυτός εδώ που χρηματίζει, βάζει τα χρήματά του. Το έπιασα. Εντάξει. Κύριε παραγωγέ, μια δήλωση. Η ταινία θα σκίσει. Όλοι οι τζάμα 2 λεπτά. Έλα. Πάρε και εσύ. Ευχαριστώ. Νόμιζα ότι θα με σκοτώσει. Κωστόβατα! Τα παιδί μου! Στο κεφάλι. Παιδί μου! Παίζησα. Ρε μαλάκα έτσι πετάγεσαι. Πάω. Μαλάκα τι για σένα. Λίθες το μαλάκα. Ένα σκηνικό! Μαλακία Έλα μαλάκα! Μια σκηνή μισή! Είσαι τη δίδυμά μου στη Γαλλία. Πόσο καλοπούλος έγινε πατράκι, όχι. Να το, ωραία. Κακός ο Νίκος. Μπα. Σκάρπες. Μπα. Μίστερ Τζόκερ. Δεν λέει. Κόσκινο σκουπίτσα. Όχι. Κακός ο Νίκος. Μπα. Μαμά. Ρε Πέσιο. Πώς το λένε, Γκορντάσιο, Ιταλός ρε. Γκορντάσιο και Σόρις. Πάντε ρε Πέσιο. Μαλάκα για το παραγώσουμε αυτό το βίντεο. Αποθήξουμε. Επιτέλους να διάμαστε. Το ξέρω. Τι είναι αυτά εδώ πέρα? Αξίνες. Και τέλος τι εγώ έκανα. Άσε να καπνίσεις το τελευταίο μου πούρο. Η ζωή.